και γαμίσατε σήμερα, Τώρα γράφω. Έλα. Τώρα γράφεις. Έλα ρε μαλακά. Έλα, Και τώρα χάλασε. Πιες, μην το πιεις όλο. Τι να το πιει όλο, μωρέ. Και σ' αγαπώ, και σ' αγαπώ, στη ζωή μου σε θέλω εγώ. Και σ' αγαπώ, και σ' αγαπώ, στη ζωή μου σε θέλω εγώ. Αχ, αγάπη μου, τελείωσε. Έλα, βέρε. Έλα. Ρούφα. Το ρούφηξα και ήταν πολύ ωραίο. Περίμενα. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι φεύγει. Όχι, μείνει λίγο ακόμα. Έφυγε. Ωραία, κράτα εσύ. Ένα ποτπουρί. Μα αυτή τη φορά γιατί δεν θα κρατάει πολύ. Εντάξει, έχω καιρό, έτσι. Τότε το είχαμε μια φορά τη βδομάδα. Βρε με λαχρινάκι, δεν ποτίσες φαρμάκι. Βρε με λαχρινάκι, δεν ποτίσες φαρμάκι. Και την πιτάει. Κάτσε, αυτό χωρά. Λίγο μας βλέπουνε. Βλέπεις και εσύ. Και γίναμε λίγο ρόμπα. Μόνο. Έλα και. Έφυγε. Φεύγει γρήγορα, Τι ιστορία με αυτό. Γιατί δεν είναι ιστορία με αυτό. Γιατί είναι λίγο πιο λεπτή η φωνή μου. Αφού εγώ είμαι κόντρα πολλά βαρύ. Την τάτα να βάλω μετά. Δεν μπορεί να το κάνει, αφού τους έδινα το μικρόφωνο στο σπίτι και δεν το έκανε. Καλά, τάτα, θες το ξανακάνει για να το ξανακάνει. Ήμουν ασουρωμένη. Δεν πειράζει. Για η γκάιτα. Για παίξε. Σηκώνει, όχι, σηκώνει το ποδάρι. Κάβλωσε! Μην φωνάζεις. Άντε ρε φίλε. Καλά. Σ' αγαπώ. Όχι πιο. Τι? Νόμιζα απέναντι που κάτσαμε τώρα στη γωνία. Τάτα, γεια σου τάτα. Για κάτσε ρε. Πού το από εδώ είναι. Το σαλιάρι. Μαλάκα θα πετάξω, το φαντάζεσαι? Θα πετάξω, ναι ρε μα, θα πετάξω. Γιατί με τραβάς τώρα. Γιατί είσαι τραβηστική. Γι' αυτό. Ρε φίλε δεν μου κρατάει πολύ αυτή τη Αυτό είπα αυτή τη φορά, δεν κρατάει πολύ. Περίεργα, για μίλα ρε. Είναι ψεύτικο το ήλιο, ρε. Είναι ψευτικό. Παίζει να έχει ψεύτικο. Είναι ανήλιο. Είναι ανήλικο. Έλα δεν έχω πολύ μνήμη στο κινητό ακόμα. Έρνε του στα στη ζώνη του και τη μαύρη τη ζώνη του, μόνο τα φτερά, μόνο τα φτερά. Σου φύγε. Το ξέρανε μαλάκα, δεν κρατάει αρχιδιά. Πιες μια τζούρα, να πιω κι εγώ μια τζούρα. Λαράκι, τι πίνεις? Φιλαράκο, την έχω ακούσει σήμερα, πίνω ήλιο. Μιλάμε, με έχει αφήσει δέκο. Πω μαλάκα, κάψιμο άσε μου και εμένα μια. Φιλαράκι, πήρα και ρίδωση τώρα αυτή τη φορά, φίλε. Ήταν πολύ πρώτο πράγμα και μου την έχει δώσει εδώ, μπαμ. Την έχω ακούσει και σε λίγο ξύσιμαν όλα αυτός. Νομίζω ότι πετάω, φίλε. Είμαι πρώτο πράγμα, δοκίμασε. Και όντως ζαλίστηκα, φίλε. Τι πετάς, ρε μα.